Είναι ο Θεός σωτήρας μου, τίποτα δεν θα φοβηθώ. Η δύναμή μου και το τραγούδι μου είναι ο Κύριος. Στο Λόγο του Θεού μας λέει ότι αν ο Θεός είναι ο σωτήρας μας, αυτό μας οδηγεί όχι μόνο στο να μην φοβόμαστε, αλλά να μπορούμε να τραγουδάμε από τη χαρά μας, όχι επειδή έχουν λυθεί όλα τα υπόλοιπα προβλήματα της ζωής μας, αλλά επειδή έχει λυθεί το πιο βασικό, ότι ο Θεός είναι ο σωτήρας μας και Εκείνος έχει τον έλεγχο της ζωής μας. Το σημερινό μας βιβλικό ανάγνωσμα είναι από την προς Ρωμαίους επιστολή του Αποστόλου Παύλου, το κεφάλαιο 5, και θα διαβάσουμε τα εδάφια από 1 έως 11. Ρωμαίους 5, λοιπόν, διαβάζουμε στο εδάφιο 1, ότι αφού δικαιωθήκαμε με βάση την πίστη, έχουμε αποκτήσει ειρήνη με το Θεό, μέσω του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, μέσω του οποίου και με βάση την πίστη έχουμε αποκτήσει επίσης και το δικαίωμα εισόδου στη χάρη αυτή, στην οποία χάρη στεκόμαστε και καυχόμαστε για την ελπίδα της συμμετοχής μας στη δόξα του Θεού. Αλλά δεν σταματάει εκεί η καύχησή μας. Καυχόμαστε ακόμα και στις δοκιμασίες μας, γιατί ξέρουμε καλά πως οι δοκιμασίες οδηγούν στην υπομονή, η υπομονή στο δοκιμασμένο χαρακτήρα και ο δοκιμασμένος χαρακτήρας στην ελπίδα. Και η ελπίδα τελικά δεν απογοητεύει. Μαρτυρεί γι' αυτό η αγάπη του Θεού, με την οποία το Άγιο Πνεύμα που μας δόθηκε γέμισε και ξεχύλισε τις καρδιές μας. Γιατί ο Χριστός, παρόλο που ήμασταν ακόμα ανίκανοι να κάνουμε το καλό, πέθανε για μας, τους ασεβείς ανθρώπους, στον προκαθορισμένο καιρό. Τώρα, δύσκολα θα έδινε τη ζωή του καθένας, ακόμα και για έναν δίκαιο άνθρωπο. Ίσως αποφάσιζε κανείς να πεθάνει για κάποιον καλό άνθρωπο. Ο Θεός όμως, ξεπερνώντας αυτά τα όρια, έδειξε την αγάπη Του για μας. Γιατί ενώ εμείς ζούσαμε ακόμα στην αμαρτία, ο Χριστός έδωσε τη ζωή Του για μας. Τώρα λοιπόν, αφού ο Θεός μας απάλλαξε από την καταδίκη με τη μεσολάβηση του σταυρικού θανάτου του Χριστού, πολύ περισσότερο ο ίδιος θα μας σώσει και από τη μέλουσα οργή. Παρότι ήμασταν εχθροί με το Θεό, μας συμφιλίωσε μαζί το σταυρικός θάνατος του Γιού Του και πολύ περισσότερο τώρα που συμφιλιωθήκαμε, η ζωή Του θα μας χαρίσει τη σωτηρία. Και όχι μόνο συμφιλιωθήκαμε, αλλά και καυχόμαστε για το Θεό που μας έδωσε τώρα αυτή τη συμφιλίωση μέσω του Κυρίου μας, Ιησού Χριστού. Διαφορετικοί λόγοι να καυχέται κανείς από αυτούς που συνήθως καυχόμαστε. Θα δούμε σε λίγο πώς αυτή η χαρά και αυτό το τραγούδι που διαβάσαμε πριν γίνεται αυτό στο οποίο μπορούμε να στηριζόμαστε, να είναι η χάρη στην οποία στηριζόμαστε, όπως διαβάσαμε πριν. Έχουμε μπει στη Σαρακοστή, σε ένα μήνα από σήμερα περίπου, είναι το Πάσχα. Και υπάρχει μια ερώτηση που εν πρώτης φαίνεται πάρα πολύ απλή, αλλά ανάλογα με τι θα απαντήσει αυτός που θα κάνετε αυτή την ερώτηση, μπορεί να πει πολλά για το πώς σκέφτεται. Όχι μόνο για αυτό το θέμα, αλλά και για πολλά άλλα. Και η ερώτηση κλειδί είναι τι ήταν η Σταύρωση. Αν κάποιος σου απαντήσει τι ήταν η Σταύρωση, τι είναι το Πάσχα, είναι μια ευκαιρία για ένα τετραήμερο κάθε χρόνο. Αυτό λέει κάτι. Απ' την άλλη, αν κάποιος σου πει τι ήταν η Σταύρωση, αν πει σε κάποιον τι ήταν η Σταύρωση και σου πει εντάξει, ξέρεις, ο Χριστός ήταν ένας ηθικός δάσκαλος, δίδαξε να αγαπάμε τον πλησίον μας, αλλά τον φάγανε τα συμφέροντα. Οπότε, αν ο Χριστός ήταν απλά ένας ηθικός δάσκαλος που τον φάγανε τα συμφέροντα, τον φάγανε οι άλλοι που δεν τον πηγαίνανε εκείνη την εποχή, τι διαφορά έχει τότε ο Χριστός από τον Σωκράτη? Γιατί και ο Σωκράτης ήταν ένας ηθικός δάσκαλος και τον Σωκράτη τον φάγανε τα συμφέροντα, τι διαφορά έχει? Τουλάχιστον ο Σωκράτης πέθανε με λίγο στυλ, πέθανε ψύχρεμος την ημέρα του θανάτου, ενώ ο Χριστός πάνω στο σταυρό, μέσα στο αίμα, μέσα στον πόνο, τον υδρότα, διαβάζεις τα Ευαγγέλια, ας πούμε, και βλέπεις τη φρίκη και την αγωνία, λες, δεν υπάρχει χειρότερος τρόπος να πεθάνει κάποιος. Λες, αυτό ήταν. Τώρα υπάρχει και μια άλλη απάντηση. Μπορεί κάποιος να πει, ξέρεις, ο Χριστός πέθανε για μας. Ναι, πέθανε για μας, όπως ο Καραϊσκάκης, ο Κολοκοτρώνης, όλοι αυτοί πέθαναν για την ελευθερία μας. Έτσι και ο Χριστός πέθανε για εμάς. Οπότε ο Χριστός είναι ο σωτήρας μας, όπως οι ήρωες του 21 είναι οι σωτήρες του έθνους. Οπότε τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Τους θυμόμαστε με ευγνωμοσύνη, κάθε 25η Μαρτίου τραγουδάμε τον εθνικό ύμνο προς τιμήν τους. Και αντίστοιχα για τον Χριστό, κάθε Πάσχα ανάβουμε τη λαμπάδα μας για 10 λεπτά, από 12 παρά 5 μέχρι 12 και 5 που πρέπει να φύγουμε για τη μαγειρίτσα. Εκείνα τα 10 λεπτά θυμόμαστε το Χριστό και ότι να είναι καλά εκεί που είναι, που πέθανε για μας, όπως και οι ήρωες του 21, να είναι καλά οι άνθρωποι εκεί που είναι, που πέθαναν για μας.
Το θυμόμαστε στιγμιαία μια μέρα ή δύο του χρόνου, αλλά όλη η υπόλοιπη ζωή μας δεν επηρεάζεται από αυτό. Όλα τα υπόλοιπα μένουν ίδια. Οπότε το ερώτημα τι ήταν η Σταύρωση είναι ένα πολύ βαθύτερο ερώτημα ανάλογα με το πώς το απαντάει κανείς. Αλλά τι γίνεται αν ο Σταυρός είναι κάτι πολύ βαθύτερο από όλα τα προηγούμενα? Τι γίνεται αν ο Σταυρός είναι η απάντηση στο πρόβλημα που εξετάζουμε τις τελευταίες εβδομάδες σε αυτή τη σειρά που έχουμε ξεκινήσει? Θυμάστε, στα προηγούμενα επεισόδια που μιλήσαμε για τη μαυρίλα γύρω μας. Λέγαμε ότι βλέποντας όλη τη μαυρίλα που υπάρχει γύρω μας, δεν θα έπρεπε να είναι έτσι τα πράγματα. Ο Θεός αλλιώς τα είχε φτιάξει να είναι. Μετά είδαμε τι πήγε στραβά και καταλάβουμε ότι η μαυρίλα γύρω μας ξεκινάει πολλές φορές και από τη μαυρίλα που υπάρχει μέσα μας. Την προηγούμενη Κυριακή, στο προηγούμενο επεισόδιο, είδαμε πώς δεν το φτιάχνουμε. Ποια δεν είναι η λύση. Ότι η λύση δεν είναι ούτε η ηθική σου, αυτά που κάνεις, το να είσαι αρκετά καλός, αυτό είναι απαραίτητο, αλλά δεν είναι το πρόβλημα το βαθύτερο που υπάρχει μέσα μας. Δεν είναι τα επιτεύγματά σου, δεν είναι όλα αυτά που χτίζεις και καταφέρνεις και αποκτάς αξία με αυτά, γιατί όσα και να κάνεις δεν γεμίζουν ποτέ το κενό που έχεις μέσα σου. Είπαμε δεν είναι ούτε η πολιτική, δεν είναι αυτή που ψηφίζεις, δεν είναι ότι θα βρεις κάποια στιγμή το άτομο που θα σου λύσει όλα σου τα προβλήματα ή το σύστημα που θα σου λύσει όλα σου τα προβλήματα. Και γενικά το συμπέρασμα την προηγούμενη φορά ήταν, άρα η λύση δεν είναι μέσα σου. Όποιος σου λέει η λύση είναι μέσα σου, προσπάθησε περισσότερο ή κατάφερε περισσότερα, σύντομα συνειδητοποιήσει ότι δεν είναι αυτό η λύση. Και θυμάστε, είπαμε, το πρόβλημα που έχεις είναι τόσο βαθύ, που λύνεται μόνο με μια αλλαγή καρδιάς. Όπως κάποιος που έχει πρόβλημα και χρειάζεται μεταμόσχευση καρδιάς, έτσι και εμείς υπό έναν τρόπο χρειαζόμαστε και εμείς μια μεταμόσχευση καρδιάς. Γιατί το πρόβλημα που έχεις, η μαυρίλα που έχεις μέσα σου, και την αντιμετωπίζεις πολλές φορές κοιτάζοντας τον εαυτό σου στον καθρέφτη, όλο αυτό δεν ξεκίνησε, για παράδειγμα, από αυτό που κοίταξες ενώ δεν έπρεπε να κοιτάξεις. Αλλά ξεκίνησε από αυτό που σε έκανε να θες να κοιτάξεις. Το πρόβλημα δεν ξεκίνησε όταν πήρες κάτι που δεν ήταν δικό σου. Το πρόβλημα ξεκίνησε με αυτό που σε έκανε να το θέλεις. Το πρόβλημα δεν ξεκίνησε από τη συμπεριφορά σου στο όποιο θέμα. Ξεκίνησε από τα θέλω σου. Ξεκίνησε από αυτό που σε έκανε να θέλεις να κάνεις αυτό που έκανες. Και αν δεν αντιμετωπίσεις το πρόβλημα στη ρίζα του, πάντα θα αντιμετωπίσεις τα συμπτώματα χωρίς να έχεις αντιμετωπίσει το πρόβλημα. Ξέρεις πόσο βαθύ είναι το πρόβλημα? Μας το περιγράφει στην Καινή Διαθήκη στην προς Εφεσίους επιστολή, στο κεφάλαιο 2, που λέει «Ήμασταν δούλοι στις επιθυμίες μας και κάναμε ό,τι ήθελε το αμαρτωλό εγώ μας». Και η αμαρτωλή μας φύση, αυτή η μαυρίλα που έχουμε μέσα μας, μας οδηγούσε, όπως και τους υπόλοιπους ανθρώπους, σε πράξεις που προκαλούσαν την οργή του Θεού. Δηλαδή αυτή η φράση που λέει «Ήμασταν δούλοι στις επιθυμίες μας», ήμασταν δούλοι στα θέλω μας. Οπότε από τη μια είναι το πρόβλημα ότι δεν μπορείς να βγάλεις τη μαυρίλα από μόνος σου και νιώθεις δούλος στα θέλω σου και αναζητάς ελευθερία από τη μαυρίλα. Αλλά υπάρχει και ένα δεύτερο πρόβλημα. Και αυτό είναι η ενοχή. Και είναι ότι και το ότι νιώθω ενοχές για πράγματα που έχω κάνει ή για πράγματα που έχω σκεφτεί ή για πράγματα που έχω πει, είναι λοιπόν και το ότι νιώθω ενοχές για όλα αυτά, αλλά επίσης είναι όχι μόνο ότι νιώθω ενοχή, αλλά και ότι είμαι ένοχος. Ότι πράγματι έχω όλες αυτές τις σκοτεινές πλευρές στον εαυτό μου. Οπότε από τη μια αναζητάς ελευθερία από τη μαυρίλα και από την άλλη αναζητάς ελευθερία από την ενοχή. Και κάθεσαι και σκέφτεσαι όλη αυτή τη μαυρίλα που υπάρχει στον κόσμο. Τη βλέπει ο Θεός ή όχι? Εάν δεν υπάρχει Θεός, τότε προφανώς δεν τη βλέπει. Και αν δεν υπάρχει Θεός, τότε μάλλον όλα επιτρέπονται. Και άρα το θέμα δεν είναι ποιος έχει δίκιο και ποιος έχει άδικο, αλλά ποιος είναι ο πιο ισχυρός. Και τότε ο νόμος της ζούγκλας γίνεται ο νόμος του σύμπαντος. Και άρα ο κόσμος είναι ένα πολύ επικίνδυνο μέρος για να ζει κανείς. Απ' την άλλη, αν υπάρχει Θεός και βλέπει, θα κάνει κάτι. Και η βίβλος λέει ότι ναι, θα κάνει, θα αποδώσει δικαιοσύνη για τα πάντα. Κάποιες φορές θα την αποδώσει πιο άμεσα, σίγουρα όμως θα αποδώσει δικαιοσύνη στο τέλος. Και θα αποδώσει δικαιοσύνη για το κάθε τι. Τώρα όταν ακούς ο Θεός θα αποδώσει δικαιοσύνη για το κάθε τι, λες αυτό μπορεί να είναι καλά νέα ή κακά νέα ή και τα δύο. Δηλαδή είναι καλά νέα υπό μία έννοια, δηλαδή ότι όλη αυτή η πολιτική όλων των εποχών, όλων των χωρών, όλη αυτή η πολιτική που έφαγαν χρήματα, μια μέρα θα αποδοθεί δικαιοσύνη και για το τελευταίο σεντ.
Δεν του ξεφεύγει τίποτα. Μια μέρα θα αποδοθεί δικαιοσύνη για κάθε τι που έγινε. Οπότε είναι καλά νέα, αλλά επίσης είναι και κακά νέα. Γιατί εσύ μπορεί να μην έχεις φάει χρήματα, αλλά για όλη αυτή τη μαυρίλα που έχεις μέσα σου, θα πρέπει μια μέρα να αποδοθεί δικαιοσύνη και για αυτήν. Όπως άλλοι χρειάζεται να έρθουν αντιμέτωποι με τις συνέπειες των δικών τους πράξεων, μια μέρα θα χρειαστεί να έρθεις εσύ αντιμέτωπος με τις συνέπειες των δικών σου πράξεων ή σκέψεων. Και θέλω να σκεφτείτε την εξής εικόνα. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που τρέμουν, ένα από τα πράγματα που τρέμουν είναι μην τυχόν κάποτε κάποιος χακάρει το λογαριασμό τους και διαβάσει τα μηνύματά τους και φανερωθούν όλα αυτά που έχουν πει ή έχουν γράψει για άλλους. Αλλά τώρα φαντάσου το εξής. Φαντάσου κάποιος να μπορούσε να χακάρει το μυαλό σου και να μπορούσε να δει όλα αυτά που έχεις σκεφτεί για τους άλλους, ακόμα και αν ποτέ δεν τα έχεις γράψει πουθενά. Πόσο θα τρόμαζες αν υπήρχε κάποιος που μπορούσε να διαβάσει το μυαλό σου, ακόμα και αυτά, όχι μόνο αυτά που έχεις γράψει για άλλους και εύχεσαι να μην τα μάθει ποτέ κανείς, αλλά και αυτά που δεν έχεις γράψει, τα έχεις σκεφτεί και δεν έχεις τολμήσει ποτέ να διανοηθείς να τα ψελίσεις, αλλά ξέρεις ότι τα έχεις σκεφτεί. Φαντάσου κάποιος να μπορούσε να διαβάσει εκεί μέσα. Και φαντάσου πόσο τρομακτική μπορεί να είναι η σκέψη όταν συνειδητοποιήσει ότι ο Θεός έχει διαβάσει εκεί μέσα. Και μπορεί να σκέφτεσαι αν ο Θεός ήξερε όλα αυτά που έχω κάνει, αν ο Θεός ήξερε όλα αυτά που έχω σκεφτεί, δεν υπάρχει καμία ελπίδα. Η απάντηση είναι ότι τα ξέρει. Τα έχει διαβάσει, τα έχει δει. Αλλά κι όμως υπάρχει ελπίδα εκεί που δεν το περιμένεις. Το παρελθόν σου αυτή τη στιγμή, οπότε είναι γεμάτο με πράγματα για τα οποία μετανιώνεις. Το παρόν σου είναι μέσα στην απελπισία, δεν μπορείς να αλλάξεις τα θέλω σου και ακόμα και αυτά που θες να αλλάξεις, με τι μούτρα να ζητήσεις βοήθεια και από ποιον. Και το μέλλον σου είναι αβέβαιο, γιατί αν δεν υπάρχει Θεός, δεν ξέρεις τι σου ξημερώνει αύριο. Και αν υπάρχει Θεός, τότε τρέμεις τη στιγμή που θα σε ρωτήσει τι ήταν αυτά που έκανες, τι ήταν αυτά που σκέφτηκες, τι ήταν αυτά που είπες. Ακόμα και αν η ζωή σου είχε περισσότερες καλές πράξεις σε σχέση με τις κακές, σκέψου το εξής. Φαντάσου ότι θες ένα πρωί να φτιάξεις ομελέτα και παίρνεις μια εξάδα αυγά και αρχίζεις και βάζεις τα αυγά μέσα στο τηγάνι. Και εκεί που λες τι ωραία που μυρίζει και τι ωραίο σεφ που είμαι και πόσο ωραία τα κατάφερα, έχω ρίξει τα 5 αυγά, ας ρίξω μέσα και το έκτο. Και ρίχνεις το έκτο, το σπάς και τη στιγμή, το δευτερόλεπτο που το αυγό πέφτει και ακουμπάει το τηγάνι, βγαίνει μια μυρωδιά, μια μπόχα που γεμίζει όλη την κουζίνα και συνειδητοποιείς αυτό το αυγό ήταν κλούβιο, ήταν σάπιο, είχε χαλάσει. Θα πει κάποιος, έλα καημένα, πώς κάνεις έτσι, είναι μόνο το 1 από τα 6 αυγά. Για κάθε ένα σάπιο αυγό που έχεις άλλα 5 που είναι καλά. Και λες, ξέρεις όμως υπάρχει ένα πρόβλημα όταν κάνεις ομελέτα. Το 1 σάπιο αυγό αχρηστεύει όλα τα υπόλοιπα. Δεν μπορείς να το φας αυτό, θα το έτρωγες. Αν ήμασταν στο Master Chef θα σου έλεγαν αυτή η ομελέτα δεν τρώγεται, θα σκοτώσεις κανέναν. Και αν ήμασταν σε δικαστήριο και έπρεπε να δικάσουν την ομελέτα της ζωής σου, όχι του τηγανιού σου, θα σου έλεγαν δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό που μου δίνεις. Και ας είναι 5-1 τα καλά προς τα κακά. Γιατί η μηγορία είναι ένοχος ο κατηγορούμενος. Δεν είναι η ζωή μια ζυγαριά που προσπαθείς απλά οι καλές πράξεις να είναι περισσότερες από τις κακές. Γιατί μπροστά στο Θεό που είναι τέλειος, που δεν έχει καμία ατέλεια, που δεν έχει καμία αμαρτία, καμία μαυρίλα, ακόμα και η μικρότερη δική μας μαυρίλα είναι το σάπιο αυγό που χαλάει την ομελέτα της ζωής μας. Είναι τόσο απελπιστική αυτή η κατάσταση που στην προς Ρωμαίους επιστολή μας λέει αν υπήρχε ένα ουράνιο δικαστήριο, αν μπορούσαμε να πάρουμε μια πρόγευση, τι θα έλεγε. Διαβάζουμε στην προς Ρωμαίους 3, θα έλεγε αυτό το δικαστήριο, δεν υπάρχει δίκαιος άνθρωπος ούτε ένας. Δεν υπάρχει τέλειος άνθρωπος ούτε ένας. Δεν υπάρχει κανείς που 6 στα 6 αυγά της ζωής του να ήταν καλά. Για άλλους ήταν 1 στα 5 σάπια, για άλλους ήταν 5 στα 6, άλλους ήταν 6 στα 6. Δεν υπάρχει δίκαιος ούτε ένας, δεν υπάρχει κανένας με σύνεση, δεν υπάρχει κανένας που να αναζητεί το Θεό. Όλοι απομακρύνθηκαν από το Θεό. Όλοι εξαχριώθηκαν. Άλλοι λιγότερο, άλλοι περισσότερο, αλλά όλοι έχουν αυτή τη μαυρίλα μέσα τους. Δεν υπάρχει κάποιος που να μην έχει αυτή τη μαυρίλα. Και κανένας λέει, μα κανένας δεν κάνει μόνο το καλό, γιατί όλοι έχουν αμαρτήσει και βρίσκονται μακριά από τη δόξα του Θεού.
Και αν ο Θεός είναι μέσα στη δόξα εκεί πάνω και είναι μέσα στο φως εκεί πάνω και εσύ είσαι εδώ κάτω και έχεις αυτή τη μαυρίλα, έστω και λίγη, σου λέει δεν μπορείς εσύ να πας εκεί πέρα και να πεις εγώ θα κερδίσω το δικαστήριο. Η καταδίκη είναι βέβαιη, δεν σε γλιτώνει ούτε ο πιο έγκριτος δικηγόρος. Οπότε θέλω να φανταστείς αυτό. Θέλω να φανταστείς ότι κάποια στιγμή βρίσκεσαι μπροστά στο δικαστήριο, βρίσκεσαι μπροστά στην ώρα που ο Θεός θα φανερώσει τα πρακτικά που τηρούσες στο μυαλό σου, όλα αυτά που έκανες, σκέφτηκες που δεν τολμούσες ποτέ να τα σκεφτείς ή να τα πεις ή να τα γράψεις. Και ενώ κάθεσαι και περιμένεις και λες ο Χαμάν τι μας περιμένει τώρα, λες, ας ακούσω την προηγούμενη δίκη πριν από μένα, να δω τι είναι αυτό, τουλάχιστον να ακούσω τα χάλια κάποιου άλλου, να ξεχάσω τα δικά μου. Κάθεσε λοιπόν, ποια είναι η υπόθεση, ο προηγούμενος κατηγορούμενος δικάζεται γιατί έτρεχε με 200 χιλιόμετρα στην Εθνική Οδό. Και τον ακούς να λέει στο δικαστή, ξέρετε κύριε δικαστά, σας παρακαλώ χαρίστε το μου. Ή γράψτε ότι πήγαινα με 140, που το πρόστιμο είναι 20 ευρώ, όχι 500 ευρώ και αφαίρεση διπλώματος. Γράψτε μου ότι πήγαινα με 140, ας πούμε, ή αν μπορείτε σβήστε το κιόλας, να μην έχω κανένα πρόστιμο. Και θα σκέφτεσαι με τι θράσος το ζητάει ο τύπος. Πήγαινε με 200, θα σκότωνε κανέναν και έχει το θράσος να ζητάει κάτι τέτοιο. Και θέλω να σκεφτείτε, θέλω να υποθέσετε σε αυτό το σενάριο. Φαντάσου ότι ο δικαστής λέει, ωραία, στα χαρίζω. Αυτό είναι καλό ή κακό? Ή ότι γράφει μικρότερη τιμωρία από αυτήν που έκανε. Τώρα, αν εσύ είσαι αυτός που έχει να φάει το πρόστιμο, καλό είναι, δεν λέω. Αλλά σκέψου για λίγο ότι δεν είσαι εσύ αυτός που είναι να φάει το πρόστιμο, είναι να φάει κάποιος άλλος. Και συγκεκριμένα αυτός που έτρεχε με 200 στην Εθνική. Αυτός που σε προσπέρασε παραλίγο να πέσεις πάνω στο κυκλίδωμα και να σκοτωθείς εξαιτίας του. Αυτός τώρα είναι εκεί πέρα. Αν αυτός τη βγάλει λάδι και δεν υπάρχει καμία συνέπεια για αυτό που έκανε, υπάρχουν μερικά προβλήματα. Πρώτον, αυτός που θα έπρεπε να αποδώσει δικαιοσύνη δεν αποδίδει δικαιοσύνη. Δεύτερον, αυτός που κάνει επικίνδυνα πράγματα τη βγάζει λάδι και προφανώς άρα θα συνεχίσει να τα κάνει γιατί νιώθει ότι δεν τον αγγίζει τίποτα. Και τρίτον, προσέξτε αυτό, δεν τελειώνει ανάμεσα σε αυτόν και στο δικαστή. Και εσύ κινδυνεύεις, γιατί και εσύ κυκλοφορείς στην ίδια Εθνική Οδό με αυτόν. Και μπορεί μια μέρα που θα πηγαίνει με 200 να πέσει πάνω στο δικό σου αυτοκίνητο και να σκοτώσει εσένα. Άρα χρειάζεται να αποδοθεί δικαιοσύνη. Ξέρετε, μια συχνή κριτική που γίνεται στην κοινωνία ή σε συζητήσεις είναι εσείς οι προτεστάντες μιλάτε για ένα πολύ θυμωμένο Θεό που θέλει να τους καταδικάσει όλους και ξέρετε, αυτό είναι μια καρικατούρα του τι λέμε, δεν είναι αυτό που λέμε. Αλλά κάθε φορά που ακούω κάτι τέτοιο, λέω, δεν μου λες. Δηλαδή, εσύ ας πούμε μιλάς αντίθετα για έναν καλούλη Θεό που δεν θα κρίνει ποτέ κανέναν. Θυμάσαι πώς ένιωσες και πώς ένιωσε όλη η ελληνική κοινωνία πριν λίγες μέρες που ακούσαμε μια εισαγγελέα που πρότεινε να αθωωωθεί ένας παιδοβιαστής? Τι ένιωσες? Θυμό. Είπες πάμε καλά, είναι δυνατόν, θα ξεχάσουμε και αυτά που ξέρουμε? Ή σκέψου ένα σκάνδαλο που πήγαινε να συγκαλυφθεί. Τι έκανες και εκεί? Θύμωσες. Λες δεν είναι δυνατόν να συγκαλυφθεί, πρέπει να υπάρχει δικαιοσύνη. Θυμώνεις. Και δεν θυμώνεις γιατί είσαι κακός. Θυμώνεις γιατί έχεις μέσα σου αυτό το αίσθημα της δικαιοσύνης, ότι αν παραβιάζεται η δικαιοσύνη, δεν είναι απλώς ότι δεν μπήκε μια τιμωρία που θα έπρεπε να μπει, είναι ότι αν δεν υπάρχει δικαιοσύνη, ο κόσμος μας είναι λιγότερο ασφαλής για όλους μας. Οπότε ο Θεός είναι δίκαιος. Το ότι θυμώνει δεν σημαίνει ότι δεν είναι αγάπη. Το ότι θυμώνει σημαίνει ότι τον καίει η ίδια δικαιοσύνη που καίει και εμάς μέσα μας. Αυτός ο θυμός που σε πιάνει όταν ακούς μια άδικη απόφαση είναι μια μικρογραφία αυτού που νιώθει και ο Θεός όταν βλέπει και εκείνος άδικες αποφάσεις και την αδικία στον κόσμο γύρω μας. Δεν είναι ένας Θεός θυμωμένος όλη την ώρα που ψάχνει που να ξεσπάσει. Είναι ένας Θεός αγάπης, αλλά είναι και ένας Θεός δικαιοσύνης. Είναι και τα δύο, όχι μόνο το ένα από τα δύο. Αν κάποιος μιλάει μόνο για ένα από τα δύο είναι πρόβλημα. Γιατί αν μιλάει μόνο για έναν καλούλη Θεό, υπάρχει πρόβλημα την αρχική ώρα της δικαιοσύνης, και αν μιλάει μόνο για έναν δίκαιο και αυστηρό Θεό, χάνει τη διάσταση της αγάπης και ο Θεός είναι και τα δύο. Εμείς μιλάμε και για τα δύο γιατί η βίβλος μιλάει και για τα δύο. Και εδώ ακριβώς είναι και η καρδιά του όλου ζητήματος. Τι γίνεται όταν η δικαιοσύνη και η αγάπη συγκρούονται? Τι γίνεται αν στην παραπάνω ιστορία, όταν ο δικαστής κάθεται στην έδρα
να δικάσει, έχει δει τα χαρτιά, λέει εντάξει, έτρεχε με 200 στην εθνική, είναι προφανής η απόφαση και κάθε και κοιτάζει απέναντι και βλέπει ένα φίλο του. Λέει, πω ρε να πάρει, εσύ είσαι. Εκεί τι κάνεις, αν είσαι ο δικαστής? Συμβιβάζεις τη δικαιοσύνη ή την αγάπη? Ή για να το πω αλλιώς, συγκαλύπτεις το έγκλημα ή καταδικάζεις το φίλο σου? Έτρεχε με 200, θα σκότωνε κανέναν. Ή θα του πεις θα χαρίζω και στην πράξη συγκαλύπτεις το έγκλημα και άρα είσαι και εσύ συνένοχος σε αυτό που χτίζεται στην κοινωνία. Ή θα καταδικάσεις το φίλο σου και θα πεις τον αγαπάω, δεν θέλω να τον καταδικάσω. Τι του ήρθε και έτρεχε εκείνη την ώρα με 200? Στη δική μας περίπτωση τρέχαμε κι εμείς με 200, όχι στην εθνική οδό, τρέχαμε με 200 μακριά από το Θεό. Και όταν ο Θεός βρέθηκε μπροστά σε αυτό το δίλημμα για εμάς, αποφάσισε μια τρίτη λύση, να μην συμβιβάσει ούτε την αγάπη ούτε τη δικαιοσύνη. Και το έκανε αυτό λέγοντας ότι ναι, υπάρχει η ποινή, αλλά θα πληρώσω εγώ το κόστος αυτής της ποινής. Στην προς Ρωμαίους 5, διαβάσαμε πριν, τα εδάφια που θα δούμε και τώρα, λέει δύσκολα θα έδινε τη ζωή του κανείς ακόμα και για έναν δίκαιο άνθρωπο, έναν καλό άνθρωπο. Ίσως αποφάσισε κάποιος να πεθάνει για έναν καλό άνθρωπο. Για έναν καλό άνθρωπο, κουτσά στραβά, ίσως να έλεγε εντάξει να δώσω τη ζωή μου να θυσιαστώ. Αλλά ο Θεός ξεπερνώντας αυτά τα όρια, ο Θεός ξεπερνώντας κάθε όριο αγάπης, έδειξε την αγάπη του για εμάς. Γιατί ενώ εμείς ζούσαμε ακόμα στην αμαρτία, δηλαδή δεν ήμασταν ούτε οι καλοί άνθρωποι, ούτε οι δίκαιοι άνθρωποι που λέει παραπάνω, ενώ εμείς ζούσαμε ακόμα στην αμαρτία, μέσα στη μαυρίλα, ο Χριστός έδωσε τη ζωή του για μας. Και τώρα λοιπόν, αφού ο Θεός μας απάλλαξε από την καταδίκη, με τη μεσολάβηση του σταυρικού θανάτου του Χριστού, πολύ περισσότερο ο ίδιος θα μας σώσει και από τη μέλουσα οργή, από τη δικαιοσύνη, από όλο αυτό που θα έπρεπε να ξεσπάσει επάνω μας για όλα αυτά που κάναμε. Και προσέξτε, μας απάλλαξε και από την καταδίκη και από την ενοχή μας, αλλά χωρίς να συγκαλύψει αυτά που είχαμε κάνει. Και το έκανε αυτό όχι επειδή ήμασταν καλοί άνθρωποι, αλλά παρόλο που δεν ήμασταν. Θυμάστε που λέγαμε ότι ο Χριστός πέθανε με αυτόν τον τρόπο που δεν είχε καθόλου στυλ, ενώ ο Σωκράτης ήταν ψύχρεμος. Ο Χριστός πέθανε μέσα στη φρίκη και την αγωνία. Και δεν σκέφτηκες ποτέ γιατί ο Χριστός πέθανε μέσα στη φρίκη και την αγωνία? Γιατί έβλεπε πόσο μεγάλη ήταν η μαυρίλα που έπρεπε να πάρει επάνω του. Η μαυρίλα μας ήταν τόσο μεγάλη που ακόμα και ο ίδιος ο Θεός τρόμαξε όταν την αντίκρισε. Ξέρετε, όταν διαβάσει κανείς την Αγία Γραφή, μπορεί να δει το Θεό να έχει διάφορα συναισθήματα. Υπάρχουν φορές που καταλαβαίνεις ότι ο Θεός λέει πόσο χαρούμενος είναι με αυτό που βλέπει, άλλες φορές πόσο θυμωμένος είναι με αυτά που βλέπει, άλλες φορές πόσο λυπημένος είναι με αυτά που βλέπει. Ο Θεός δεν είναι ένας ψυχρός Θεός που δεν νιώθει, είναι ένας Θεός που εκφράζει αυτό που νιώθει. Αλλά υπάρχει μία μόνο περίπτωση σε όλη τη Γραφή που ο Θεός τρομάζει. Τι Θεός είναι αυτός που τρομάζει? Νόμιζα ότι ο Θεός είναι ατρόμητος. Υπάρχει μία φορά σε όλη τη Γραφή που ο Θεός τρομάζει. Και αυτό είναι όταν αντικρίζει τη μαυρίλα που είναι να πάρει πάνω στο σταυρό. Ήταν τόσο μεγάλη που ακόμα και ο Χριστός τρόμαξε όταν την είδε, ενώ ήξερε τι έρχεται. Ενώ το είχε αποφασίσει εξ αρχής ότι έρχομαι γι' αυτό, για να πάρω αυτή τη μαυρίλα. Εκείνη τη στιγμή που έρχεται η ώρα να την πάρει, λέει αμάν. Και εκεί στον κήπο της Γεθσιμανή, καθώς ο Χριστός πάει και προσεύχεται, λέει πατέρα, αν μπορείς πάρε αυτό το ποτήρι από μένα. Και λες κάτσε να σκεφτώ λίγο. Λίγες ιστορίες πριν. Υπήρχε ένας τύπος που ήταν ο φόβος και ο τρόμος, που έσπαγε αλυσίδες, που λέει ήταν δαιμονισμένος, τον τρέμανε όλοι. Και ο Χριστός ψύχρεμος μπροστά σε αυτόν του λέει: έλα φιλαράκι, αυτό που έχεις μέσα σου, ας βγει έξω. Ψύχρεμος, ατάραχος. Ή μετά είναι οι μαθητές στη βάρκα και ξεσπάει μια καταιγίδα, μια τεράστια καταιγίδα. Λέει: τελείωσε, θα πνιγούμε. Έμπειροι ψαράδες, λέει: τελειώσαμε. Και ο Χριστός περπατάει πάνω στα κύματα, σαν να περπατάει εδώ στο πεζοδρόμιο, έξω στο δρόμο, να κάνει τη βολτίστα του. Περπατάει ατάραχος, ατρόμητος. Αυτός που δεν τρόμαξε από την καταιγίδα, αυτός που δεν τρόμαξε από τον άλλον που έσπαγε αλυσίδες. Εδώ τρόμαξε. Όταν είδε όλη τη μαυρίλα που είχε να πάρει επάνω του, όταν είδε τη δική μας μαυρίλα που είχε να πάρει επάνω του.
Λέει, Πατέρα, πάρε από μένα αν γίνεται αυτό το ποτήρι, αλλά όχι αυτό που θέλω εγώ, αλλά αυτό που θες εσύ. Και στη συνέχεια προχωράει και παίρνει αυτό το ποτήρι. Γιατί μόνο εκείνος θα μπορούσε να το πάρει. Και όταν ο Χριστός είναι πάνω στο σταυρό και παίρνει επάνω του τη μαυρίλα, υπάρχει μια φοβερή λεπτομέρεια στην αφήγηση. Λέει, σκοτίνιασε όλος ο ουρανός. Η μαυρίλα αυτή που πήρε πάνω ήταν τόσο μεγάλη που σκοτίνιασε το σύμπαν. Και εκείνη τη στιγμή που σκοτεινιάζει το σύμπαν, ο Χριστός σηκώνει τα μάτια του στον ουρανό και συνειδητοποιεί ότι και φωνάζει, Θεέ μου, γιατί με εγκατέλειψες. Γιατί συνειδητοποιεί ότι εκείνη την ώρα ακόμα και ο Θεός Πατέρας έχει γυρίσει το πρόσωπό του από την άλλη, σαν ένας γονιός που βλέπει και λέει, δεν θέλω να βλέπω. Δεν μπορώ να βλέπω. Αυτό που συμβαίνει εκεί πάνω είναι τόσο τρομερό που ακόμα και ο Θεός τρομάζει, ακόμα και ο Θεός λέει, δεν μπορώ να βλέπω. Κι όμως, όλη αυτή τη μαυρίλα, τη δική μου, τη δική σου, όλου του κόσμου μας, αιώνες πριν ο Θεός είχε δει όλη αυτή τη μαυρίλα. Και παρόλα αυτά αποφάσισε να στείλει τον Χριστό να έρθει και να την πάρει πάνω στο σταυρό για σένα. Αιώνες πριν ο Χριστός είχε δει τη στιγμή της μεγαλύτερης αποτυχίας σου. Αιώνες πριν ο Θεός είχε δει τη χειρότερη στιγμή της ζωής σου, εκεί που θα έφτανε στον πάτο, εκείνη τη στιγμή που θα πιάνες πάτο. Ο Θεός είχε δει εκείνη τη στιγμή και παρόλα αυτά αποφάσισε να στείλει τον Χριστό να πεθάνει για σένα. Άκουγα κάποιον που είχε ξεκινήσει μια επιχείρηση και σε εκείνη την επιχείρηση προσλάμβανε ανθρώπους που είχαν μπλέξει στα ναρκωτικά. Και το σκεπτικό του ήταν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν μπλέξει στα ναρκωτικά, όταν λένε θέλω να σταματήσω, πρέπει να έχουν μια άλλη εναλλακτική, να βρουν μια δουλειά για να μπορούν να ξεκινήσουν μια καινούργια ζωή. Αλλιώς, αν δεν βρουν δουλειά, θα ξαναπέσουν στα ναρκωτικά. Και είπε μια φράση που μου κάνει τρομερή εντύπωση. Λέει, την ξεκίνησα αυτή τη δουλειά γιατί πιστεύω ότι οι άνθρωποι δεν θα έπρεπε να ορίζονται από τα χειρότερα λάθη τους. Οι άνθρωποι δεν θα έπρεπε να ορίζονται από τα χειρότερα λάθη τους. Δεν είναι τα χειρότερα λάθη σου που σε ορίζουν. Δεν σε ορίζει η χειρότερη σου μέρα. Σε ορίζει η δική του χειρότερη μέρα πάνω στο σταυρό. Αν μπορείς να σκεφτείς, αυτή ήταν η χειρότερη μέρα της ζωής μου. Κοίτα τη μέρα της σταύρωσης, αυτή ήταν η χειρότερη μέρα της ζωής του. Και πέθανε εκεί ώστε να μην σε ορίζει η δική σου αποτυχία, η δική σου χειρότερη μέρα, αλλά η δική του χειρότερη μέρα. Και όπως συνεχίζει στο επόμενο εδάφιο, λέει, παρότι ήμασταν εχθροί με το Θεό, μας συμφιλίωσε μαζί του ο σταυρικός θάνατος του γιού του. Και έτσι πολύ περισσότερο τώρα που συμφιλιωθήκαμε με το Θεό, η ζωή του θα μας χαρίσει τη σωτηρία. Θυμάστε τι λέγαμε μια από τις προηγούμενες Κυριακές, ότι ποιο ήταν το πρόβλημα με τη μαυρίλα που έχουμε μέσα μας, με την αμαρτία που παλεύουμε. Ποιο ήταν το πρόβλημα ήδη από την πρώτη αμαρτία που έγινε ποτέ. Ότι ο Θεός είπε μην κάνετε αυτό και οι άνθρωποι είπαν και γιατί να κάνουμε αυτό που είπε ο Θεός. Εμείς θα ορίσουμε τι είναι το καλό και το κακό. Πώς ξεκίνησε το πρόβλημα όταν πήγαμε εμείς να αντικαταστήσουμε το Θεό. Αμαρτία ήταν όταν εμείς πήγαμε να αντικαταστήσουμε το Θεό. Η σωτηρία ήταν όταν ο Θεός αντικατέστησε εμάς. Στον κήπο της Εδέμ οι άνθρωποι πάνε να αντικαταστήσουν το Θεό πάνω στο σταυρό. Ο Θεός αντικαθιστά τους ανθρώπους. Παίρνει εκείνος τη δική μας θέση. Εμείς προσπαθούμε να αποκτήσουμε αξία χάρη στα καλά πράγματα που κάνουμε. Εκείνος μας δίνει αξία παρόλο που δεν είμαστε καλοί και παρόλο που ακόμα και τα καλύτερα μας πράγματα είναι σάπια αυγά. Όταν ο Θεός δημιούργησε τον κόσμο, είπε τελείωσε. Και αναπαύθηκε στη δημιουργία αυτό. Και τώρα πάνω στο σταυρό ο Χριστός έσωσε τον κόσμο, είπε τετέλεστε και μπορούμε εμείς τώρα να αναπαυθούμε. Στη δημιουργία ο Θεός δημιούργησε τον κόσμο, είπε τελείωσε και αναπαύθηκε αυτός. Στο σταυρό ο Χριστός έσωσε τον κόσμο, είπε τελείωσε και τώρα μπορούμε να αναπαυθούμε εμείς. Γιατί εκείνος ξεκίνησε μια καινούρια δημιουργία. Και ένας από τους πιο γνωστούς θεολόγους της μεταρρύθμισης, ο Ιωάννης Καλβίνος, έλεγε πίστη σημαίνει να αναπαύεσαι στο Χριστό. Να μπορεί να ησυχάσει το κεφάλι σου, να αναπαύεσαι στη σκέψη ότι ο Χριστός το πλήρωσε όλο.
Και άρα να αναπαύεσαι από τις τύψεις, να αναπαύεσαι από τις ενοχές, να αναπαύεσαι από τη μαυρίλα μέσα σου. Αυτά για τα οποία δεν θα μπορούσες ποτέ να συγχωρήσεις τον εαυτό σου. Μπορείς να αναπαυθείς από αυτά. Μπορείς να αναπαυθείς από την ανάγκη να προσπαθείς να σώσεις τον εαυτό σου ή να αποδείξεις τον εαυτό σου. Από την ανάγκη να κάνεις περισσότερα για να κερδίσεις αρκετούς πόντους. Σου λέει, δεν είναι το θέμα το πόσο πιστεύεις, αλλά σε ποιον πιστεύεις. Εάν καταλαβαίνεις το Ευαγγέλιο ότι ήσουν τόσο χαμένος που χρειαζόταν ο ίδιος ο Γιος του Θεού να έρθει να πεθάνει για χάρη σου. Αυτό σου δείχνει πόσο μεγάλο ήταν το πρόβλημα που υπήρχε. Αν συνειδητοποιήσεις ότι ήσουν τόσο χαμένος που για να σωθείς χρειαζόταν να πεθάνει ο ίδιος ο Γιος του Θεού, αυτό όχι μόνο αλλάζει εσένα, αλλά αλλάζει και το πώς βλέπεις τους άλλους. Δεν μπορείς να κοιτάξεις κανέναν άλλο και να πεις τουλάχιστον εγώ είμαι καλύτερος από εκείνον. Ναι, είσαι τόσο καλύτερος που χρειαζόταν ο ίδιος ο Χριστός να έρθει να πεθάνει για σένα. Αυτό είναι το καλύτερο. Και άρα δεν μπορείς να πεις ποτέ με αυταρέσκεια ότι τουλάχιστον εγώ είμαι καλύτερος από άλλους. Γλιτώνεις από το σύνδρομο ανωτερότητας. Γιατί συνειδητοποιείς ότι είχες και εσύ ανάγκη ο Χριστός να πεθάνει για σένα. Ένας από τους πιο γνωστούς θεολόγους, Βρετανούς θεολόγους του 20ου αιώνα, ο Μάρτιν Λόιντ Τζόουνς, έλεγε μερικές φορές κάνω στους ανθρώπους μια ερώτηση. Είσαι χριστιανός? Και η ερώτηση είναι, είσαι χριστιανός? Και λέει, από τις διάφορες απαντήσεις που παίρνω υπάρχουν δύο απαντήσεις που με ανησυχούν ιδιαίτερα. Όταν ρωτάω τον άλλο, είσαι χριστιανός? Η πρώτη απάντηση είναι, προσπαθώ. Το παλεύω. Και λέει, αν η απάντηση είναι το παλεύω, δεν έχεις καταλάβει ότι το να είσαι χριστιανός δεν είναι με το να προσπαθείς να σώσεις τον εαυτό σου. Αλλά να αναγνωρίσεις ότι δεν μπορείς να σώσεις τον εαυτό σου και αυτό το κάνει μόνο ο Χριστός. Αυτή λέει λοιπόν είναι η μία απάντηση που με ανησυχεί. Όταν λέω είσαι χριστιανός και μου λέει προσπαθώ. Υπάρχει όμως και μια δεύτερη απάντηση που με ανησυχεί σε αυτή την ερώτηση. Ρωτάω κάποιον είσαι χριστιανός και πολλές φορές μου λέει φυσικά. Αλλά αν έχεις σωθεί από τη χάρη του Θεού και όχι από τη δική σου αξία, αυτή η χάρη τα διαποτίζει όλα. Και άρα δεν υπάρχει. Τι εννοείς φυσικά? Έχεις καταλάβει που ήσουν? Έλα τώρα, φυσικά και είμαι χριστιανός. Είμαι καλός άνθρωπος, πάω στην εκκλησία. Γιατί να ρωτήσεις τέτοιο πράγμα σε μένα? Αλλά αν είχες καταλάβει τι σημαίνει χάρη, η απάντησή σου ήταν διαφορετική. Θα έλεγες, ναι, είμαι χριστιανός. Απίστευτο δεν είναι? Εμένα? Ο Θεός να δέχεται ως παιδί του εμένα? Το πιστεύεις? Απίστευτο και όμως αληθινό. Αλλά όταν λες φυσικά, είσαι φυσικά, τι εννοείς φυσικά? Είναι θαύμα. Και ακόμα μεγαλύτερο θαύμα ότι το έκανε για σένα. Οπότε η Σταύρωση ήταν η λύση και για τα δύο προβλήματα που είπαμε πριν. Και για την ελευθερία από την ενοχή, αλλά και για την ελευθερία από τη μαυρίλα μέσα σου. Γιατί ναι, καταλαβαίνω ότι ο Χριστός τιμωρήθηκε αντί για μένα. Καταλαβαίνω ότι ο Χριστός πήρε εκείνος την ενοχή αντί για μένα. Αλλά τι γίνεται με τη μαυρίλα που παραμένει μέσα μου? Θυμάστε, είχαμε πει χρειαζόμαστε μια μεταμόσχευση καρδιάς. Για να υπάρχει μεταμόσχευση χρειάζεται να υπάρχει δότης, κάποιος να δώσει την καρδιά του, να πεθάνει για σένα και χρειάζεται κάποιος γιατρός να σου βάλει αυτή την καρδιά μέσα σου. Και πάνω στο Σταυρό ο Χριστός ήταν και ο δότης και ο γιατρός ταυτόχρονα. Γιατί πέθανε για να σου δώσει μια καινούργια καρδιά και έβαλε μέσα σου αυτή την καινούργια καρδιά. Και σου έδωσε μια καινούργια καρδιά ώστε να τον υπακούς όχι επειδή πρέπει, αλλά επειδή θέλεις. Όχι επειδή πρέπει, αλλά επειδή θέλεις. Πριν λίγο καιρό διάβαζα στις ειδήσεις ένα περιστατικό που συνέβη. Στην αρχή νόμιζα ήταν fake news. Μετά κοίταξα σε ποια ειδησιογραφικά πρακτορία υπάρχει και λέω αμάν είναι αληθινό. Λες παρά είναι ωραίο για αληθινό, αλλά κι όμως συνέβη. Πριν μερικά χρόνια, το 2007 νομίζω, δεν θυμάμαι την ημερομηνία ακριβώς, αλλά, ήταν ένα βράδυ που ένας κλέφτης μπήκε στο σπίτι ενός πλούσιου συλλέκτη έργων τέχνης. Γιατί νόμιζε ότι το σπίτι ήταν άδειο. Ο ιδιοκτήτης όμως ήταν μέσα και κατάφερε να τον ακινητοποιήσει τον κλέφτη και να τον παραδώσει στην αστυνομία. Αλλά την επόμενη μέρα έγινε κάτι αναπάντεχο.
Εκείνος ο πλούσιος έμαθε ότι ο κλέφτης ήταν ένας άνεργος, που τον έλεγαν Μαρσέλο. Και αυτός ο άνθρωπος ζούσε με 250 ευρώ το μήνα, που ήταν το ποσό της αναπηρικής σύνταξης που έπαιρνε η γυναίκα του. Και τότε αποφάσισε ότι χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο. Και έστειλε στον κλέφτη μια επιστολή, στην οποία του έλεγε τα εξής: «Αγαπητέ κλέφτη, έχω να σου κάνω μια πρόταση. Μετά τις ώρες που θα περάσεις στη φυλακή, σε προσκαλώ να έρθεις στο σπίτι μου. Φέρε μια μηχανή κουρέματος του γκαζόν και σου υπόσχομαι θα σε πληρώνω 8 ευρώ την ώρα. Και αν έχεις κάποια σύζυγο, φέρ την και αυτήν. Έχω 50 διαμερίσματα στην ιδιοκτησία μου που χρειάζονται σκούπισμα. Σε περιμένω, τη διεύθυνση την ξέρεις». Και το περιστατικό προκάλεσε τέτοια έκπληξη που την επόμενη μέρα το γράψαν οι εφημερίδες. Και φυσικά ο Μαρσέλο, αυτός ο άνθρωπος που ήταν στη φυλακή, παίρνει το μήνυμα με τα καλά νέα και δεν μπορεί να πιστέψει τι διαβάζει. Εκείνη τη στιγμή άλλαξε η ζωή του. Όχι απλά γιατί είχε συγχωρηθεί για την ενοχή για αυτό που είχε κάνει, αλλά προπάντων γιατί του είχε δοθεί μια καινούρια ζωή. Και από εκεί και μετά δούλευε για το καινούριο του αφεντικό με πιστότητα, όχι επειδή έπρεπε, αλλά επειδή ήθελε. Κατάλαβες τι σημαίνει ότι ο Χριστός αλλάζει τα θέλω μας. Είχαν αλλάξει τα θέλω του. Δεν ήταν το θέμα απλώς να αλλάξει η συμπεριφορά του. Είχαν αλλάξει τα θέλω του. Και αυτά δεν μπορούσε να τα αλλάξει μόνος του. Κάποιος άλλος απ' έξω χρειαζόταν να του δώσει μια καινούρια ζωή. Αυτή η ιστορία μας δίνει μια μικρή γεύση από το τι έκανε ο Χριστός πάνω στο Σταυρό για εμάς. Ότι με τη σταύρωσή του μας έδωσε συγχώρηση για αυτά που είχαμε κάνει, αλλά επίσης με την Ανάστασή του μας έδωσε μια καινούρια ζωή. Και δεν μας προσέλαβε ως εργαζόμενους του, μας υιοθέτησε ως παιδιά του. Γιατί αν πάρεις έναν κυπουρό, αν κάποια στιγμή δεν κάνει καλά τη δουλειά του, τον διώχνεις και παίρνεις άλλον. Αλλά αν υιοθετήσεις ένα παιδί, δεν το διώχνεις όταν κάνει εκείνη την αταξία που λες εντάξει τώρα το τερμάτισες. Είναι μια σχέση μόνιμη. Οπότε ερχόμαστε στο ερώτημα από το οποίο ξεκινήσαμε. Τι ήταν η Σταύρωση? Ήταν απλώς μια επέτειος που θυμόμαστε μια φορά το χρόνο, ή ήταν εκείνη η πρόσκληση, εκείνο το γράμμα που τα αλλάζει όλα? Που η ζωή σου δεν μπορεί να είναι η ίδια πια μετά από αυτό, μετά που συνειδητοποιείς τι πήρες. Δεν είναι απλώς μια ιστορία για κάποιον άλλο, κάποτε άλλοτε κάπου αλλού. Είναι μια πρόσκληση που είναι τόσο κομβική για το από εδώ και μετά στη ζωή σου, που δεν σε αφήνει να μην απαντήσεις. Λες κάτι πρέπει να απαντήσω όταν έχω ένα τέτοιο γράμμα. Οπότε ή θα πεις όχι και στο εξής, όποιος ακούει την ιστορία σου θα λέει τι έκανε. Ή θα πεις ναι και θα αλλάξει η ζωή σου. Το πρώτο κήρυγμα του Χριστού, αν διαβάσει κάποιος το κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, το πρώτο πράγμα που λέει ο Χριστός είναι μετανοείτε και πιστεύετε στο Ευαγγέλιο, στα καλά νέα. Τι σημαίνει όμως αυτό στην πράξη? Το μετανοείτε, η μετάνοια σημαίνει αλλάζω ζωή, αλλάζω πορεία, αλλάζω τρόπο ζωής. Αφήνω πίσω την παλιά μου ζωή, αφήνω πίσω τον παλιό μου εαυτό. Αν ήμουν ο Μαρσέλο ο κλέφτης, αφήνω πίσω το να κλέβω. Αλλά επίσης υπάρχει και η πίστη. Η πίστη ότι δεν σταματάω να πιστεύω στον εαυτό μου ότι εγώ μπορώ να λύσω μόνος μου το πρόβλημα της μαυρίλας που έχω μέσα μου. Και αναγνωρίζω ότι η νέα ζωή είναι δώρο, δεν είναι δικό μου κατόρθωμα. Φανταστείτε τον Μαρσέλο να πάει στους φίλους του στην καφετέρια και να τους λέει παιδιά βρήκα καινούρια δουλειά, πού να σας τα λέω, πώς τα κατάφερα? Τι κατάφερες ρε κακομοίρη? Δεν τα κατάφερες για αυτά που έκανες, τα κατάφερες παρόλο που αυτά που έκανες. Δεν είναι δικό σου κατόρθωμα, δεν έσωσες εσύ τον εαυτό σου από τη φυλακή. Κάποιος άλλος σε έβγαλε και όχι μόνο σε έβγαλε, αλλά σου έδωσε και μια καινούρια ζωή για να μην είσαι φυλακισμένος στην παλιά σου ζωή. Αυτό είναι η μετάνοια και η πίστη. Αν ήταν μόνο η πίστη, θα ήταν απλώς μια εγκεφαλική γνώση. Ναι, θυμάμαι τι έκανε ο Χριστός, όλα καλά, αλλά δεν αλλάζει τίποτα στη ζωή μου, τον θυμάμαι μια φορά το χρόνο. Αν ήταν μόνο η μετάνοια, συνεχώς θα έπρεπε να λέω μετανόησα αρκετά, δεν μετανόησα αρκετά. Ρε, κάτσε να μετανοήσω λίγο παραπάνω, μπας και σωθώ. Μπας και πιάσω τους πόντους που χρειάζεται στο μετανοόμετρο. Αλλά αν είναι και το ένα και το άλλο, τότε η μετάνοια σημαίνει ότι είσαι ελεύθερος από το παρελθόν σου. Και η πίστη σημαίνει ότι είσαι ελεύθερος από το να προσπαθήσεις συνεχώς να επιβεβαιώνεις τον εαυτό σου.
Θυμάστε τι διαβάσαμε πριν, η χάρη που μας έδειξε ο Θεός πάνω στο Σταυρό είναι η χάρη πάνω στην οποία στεκόμαστε. Στέκομαι μπροστά στο Θεό όχι επειδή στέκομαι πάνω σε έναν πύργο που εγώ έχτισα ή σε ένα σκαμπό που δεν τρίζει ποτέ. Στέκομαι πάνω σε ένα βράχο που Εκείνος έβαλε. Στέκομαι στη ζωή μου πάνω στη χάρη στην οποία Εκείνος έβαλε στη ζωή μου. Η χάρη στην οποία στεκόμαστε και η χάρη στην οποία αναπαυόμαστε. Οπότε τώρα ζεις όχι απλά μια καλύτερη ζωή, αλλά μια καινούρια ζωή. Δεν είσαι απλά ένας καλύτερος άνθρωπος, αν είσαι καλός χριστιανός, είσαι ένας καλύτερος άνθρωπος, είσαι ένας καινούριος άνθρωπος. Δεν έχεις μια καλύτερη ταυτότητα, έχεις μια καινούρια ταυτότητα. Πριν ήσουν ο Μαρσέλο ο κλέφτης. Τώρα είσαι ο Μαρσέλο, ο φίλος του αφεντικού. Δεν έχει αλλάξει το τι κάνεις, έχει αλλάξει το ποιος είσαι. Έχεις λάβει μια πρόσκληση. Εσύ τι θα απαντήσεις? Κύριε, ερχόμαστε μπροστά σου. Ερχόμαστε σε σένα. Εσύ που είσαι εκείνος που αποδίδεις δικαιοσύνη και που ενώ συνειδητοποιούμε τι θα έπρεπε να αποδώσει στη δική μας ζωή για τη δική μας μαυρίλα, αυτή τη μαυρίλα που μερικές φορές μας τρομάζει και εμάς τους ίδιους, όταν συνειδητοποιούμε πώς γίνεται να σκεφτόμαστε έτσι. Εσύ πήρες αυτή τη μαυρίλα στο πολλαπλάσιο, τη μαυρίλα όχι μόνο τη δική μου, όχι μόνο τη δική μας, αλλά τη μαυρίλα όλου του κόσμου. Αυτή την τρομακτική μαυρίλα που τρόμαξες και εσύ ο ίδιος όταν την είδες και παρόλα αυτά δεν φοβήθηκες, αλλά την πήρες πάνω σου, ώστε όχι μόνο να μας δώσεις ελευθερία από την παλιά μας ζωή, ώστε όχι μόνο να μας δώσεις ελευθερία από τη μαυρίλα που προσπαθούσαμε να βγάλουμε από μόνοι μας, αλλά ώστε να μας δώσεις μια καινούρια ζωή και μια ζωή με αλλαγμένα τα θέλω μας. Άλλαξε, Κύριε, τα θέλω μας. Δώσε σε όλους μας μια μετάνοια που να είναι όλη μας η ζωή, μια ζωή 180 μοίρες από ό,τι ζούσαμε πριν σε γνωρίσουμε. Και ταυτόχρονα θύμιζέ μας ότι δεν είναι η δική μας προσπάθεια που μας σώζει, δεν είναι η ποσότητα της πίστης μας, αλλά το σε ποιον στηρίζεται η πίστη μας. Βοήθα μας να αναπαυόμαστε στη χάρη σου. Η χάρη σου είναι η χάρη στην οποία στηριζόμαστε, η χάρη στην οποία αναπαυόμαστε. Σε ευχαριστούμε και σε δοξάζουμε στο όνομα του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Αμήν.